Τρίβω 4 μέτριες πατάτες. Θα χρειαστώ ένα μπολ. Ρίχνω 1 λίτρο νερό. Και το αφήνουμε στην άκρη να βγάλει το άμυλό του. Θα κόψω 3 κρεμμυδάκια φρέσκα. Τρίβω ένα καρότο στο τρίφτη. Θα χρειαστώ ένα τηγάνι. 2 με 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Θα σοτάρω λίγο τα λαχανικά μου για 2 με 3 λεπτά. Μία κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Δύο πρέζες σαλάτι. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και μαγειρεύουμε σε χαμηλή θερμοκρασία 8 με 10 λεπτά. 3 αυγά μέτρια. 180 γραμμάρια γάλα. Μία κουταλιά της σούπας σε ελαιόλαδο. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Λίγο πιπέρι. Ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και ανακατεύω πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα. Και τέλος ρίχνω αλεύρι για όλης της χρήσης 200 γραμμάρια. Έχει γίνει χυλός, θα τα αφήσω στην άκρη και θα στραγγίξω τις πατάτες. Αφού στραγγίξαμε τις πατάτες θα τις ρίξουμε μέσα στο χυλό. Ρίχνουμε τα λαχανικά και με μια μαρίζα ανακατεύουμε όλα τα λαχανικά. Σε ένα μεγάλο ταψί κουζίνας θα βάλω μία λαδόκολλα, από πάνω μπόλικο ελαιόλαδο. Πριν ρίξετε το μείγμα ανακατέψτε λίγο. Το ρίχνω όλο στο ταψί και απλώνουμε να πάει σε όλη την επιφάνεια του ταψιού. Ωραία, αντιμαρίζει τι θέλουμε. Τα χτυπήσω 2-3 ώρες πάνω στο πάγκο και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 190 βαθμούς για περίπου 20 με 25 λεπτά. Θα τρίψω λίγο παρμεζάνα. Πολύ ωραία. Πάμε να βάλουμε και την παρμεζάνα μας από πάνω. Και ψήνουμε για περίπου 10 με 15 λεπτά ακόμα. Θα το αφήσω λίγο να κρυώσει και θα το κόψω. Καλύτερο και από πίτσα.